Ο παππούς ο Τάσος μαγειρεύει. Σήμερα ο παππούς θα φτιάξει το αγαπημένο γλυκό της Κλεοπάτρας. Γεια σας φίλοι μου καλοί. Καλώς ήρθατε και σήμερα στο κανάλι μου. Καταρχήν να σας ευχαριστήσω για την αγάπη σας, για τα τόσο ενθαρρυντικά μηνύματα που μου γράφετε και συγγνώμη αν δεν μπορώ να τα απαντήσω όλα. Έχουν γίνει πάρα πολλά και πράγματι δεν προλαβαίνω, γιατί κάπου πρέπει να σας μαγειρεύω κιόλας. Αφού ευχαριστηθήκατε την κολοκυθόσουπα και την τυρόπιτα με την κολοκύθα, τώρα να φάμε και κάτι γλυκό, έτσι. Γι' αυτό σήμερα θα σας φτιάξω ένα γλυκάκι από την Αλεξάνδρεια της Αιγύπτου, το αγαπημένο της Κλεοπάτρας. Στο χλιαρό προς ζεστό γάλα, εκεί περίπου 36 με 38 βαθμούς, θα προσθέσουμε την ξερή μαγιά. Θα την ανακατέψουμε, θα τη σκεπάσουμε, θα την αφήσουμε για 10 λεπτά να ενεργοποιηθεί. Μετά το 10 λεπτό θα προσθέσουμε μέσα το αυγό και το αλάτι. Θα τα ανακατέψουμε για λίγο. Και θα προσθέσουμε τώρα σταδιακά το αλεύρι, το οποίο πρέπει πρώτα να το ζυγίσω. Και προσθέτουμε τώρα σταδιακά το αλεύρι να πάρουμε μία ωραία μαλακή ζύμη. Τα υλικά της συνταγής όπως πάντα κάτω από το βίντεο και στην ιστοσελίδα μου papoustassos.com. Εκεί θα βρείτε και την περιγραφή εκτέλεσης. Ρίχνουμε και το υπόλοιπο και επειδή τώρα θα δυσκολέψει με το σύρμα, θα συνεχίσουμε να το ζυμώσουμε με το χέρι για 7 λεπτά ή το βάζετε στον κάδο του μίξερ και το ζυμώνετε με το γάντζο. Γι' αυτό κουράγιο. Όταν θα αρχίσει να ξεκολλάει η ζύμη από τα χέρια, τότε θα είναι έτοιμη. Λοιπόν, το έχω ζυμώσει ακριβώς για 7 λεπτά, άρα καλό ζύμωμα, έτσι, χωρίς διάλειμμα. Όμορφο, λίο, έτσι, ούτε πολύ μαλακό, ούτε πολύ σκληρό. Θα το αφήσουμε στο μπολ σκεπασμένο, σε θερμοκρασία δωματίου, τουλάχιστον για μισή ώρα, 3/4. Μία ώρα έμεινε το ζυμάρι μου και ξεκουράστηκε. Έχει διπλασιαστεί σε όγκο, μια χαρά. Θα αλευρώσουμε λιγάκι τον πάγκο. Θα το πάρουμε από το μπολ. Θα το αφαιρέσουμε τον αέρα. Θα το κόψουμε σε 2 κομμάτια. Το ένα λίγο μεγαλύτερο από το άλλο. Έτσι περίπου. Θα πάρουμε πρώτα το μεγάλο το κομμάτι. Είναι περίπου 50 με 70 γραμμάρια παραπάνω από ό,τι το άλλο. Και θα το ανοίξουμε με το βλάστη. Δεν χρειάζεται να είναι στρόγγυλο, όπως βγει. Λίγο αλεύρι. Περίπου 1,5-2 χιλιοστά είναι το φύλλο. Αφού ανοίξαμε το φύλλο έτσι ωραία, θα το βουτυρώσουμε με μαλακό βούτυρο, όχι λιωμένο, απλά να έχει έτσι θερμοκρασία δωματίου και να έχει μαλακώσει. Μην το λιπάστε καθόλου. Το απλώνουμε ομοιόμορφα να πάει παντού, να μην έχουμε κενά. Αυτό τώρα όπως είναι θα το τυλίξουμε σε μπαστούνάκι ή σε πουράκι όπως θέλετε. Τέλος πάντων θα το κάνουμε ρολό από τη μια άκρη στην άλλη. Θα το τραβήξουμε τώρα και λίγο στα πλάγια έτσι να το κάνουμε πιο λεπτό, πιο μακρύ. Μην το φοβάστε καθόλου. Και τώρα θα το τυλίξουμε σε σφιχτό σαλίγκαρο. Έτσι ακριβώς. Ακριβώς το ίδιο θα κάνουμε και με το άλλο. Θα τα βάλουμε σε ένα πιάτο. Εδώ θα μπει το δεύτερο.
Θα τα σκεπάσουμε με μεμβράνη και θα τα βάλουμε για τουλάχιστον 2 ώρες στο ψυγείο. Αν δεν έχετε χρόνο μπορούν να μείνουν και όλη νύχτα. Όσο έχουμε τα φύλλα στο ψυγείο θα ετοιμάσουμε την κρέμα μας για τη γέμιση, γιατί και αυτή πρέπει να κρυώσει. Μέσα σε ένα μπολ θα σπάσουμε ένα αυγό. Θα προσθέσουμε τη ζάχαρη και το corn flour, το νησαστέ. Θα τα ανακατέψουμε. Θα προσθέσουμε και λίγο από το γάλα κρύο και θα ανακατέψουμε ώσπου να έχουμε μια ομοιόμορφη μάζα. Έτσι ακριβώς. Το αφήνουμε στην άκρη. Θα βάλουμε την κατσαρόλα στη φωτιά, θα ανοίξουμε το μάτι, θα ρίξουμε μέσα το υπόλοιπο γάλα. Εδώ έχω μια κουταλιά, καλή κουταλιά της σούπας υποβρύχιο. Το ξέρετε όλοι το υποβρύχιο, τη βανίλια. Την οποία θα τη ρίξω και αυτή τώρα μέσα στο γάλα. Μόλις ζεσταεί το γάλα θα λιώσει και το υποβρύχιο, η βανίλια. Μπορείτε να βάλετε και με γεύση μαστίχας αν θέλετε. Αφού έχει διαλυθεί το υποβρύχιο και έχει κάψει το γάλα, αλλά δεν έχει έρθει ακόμη σε βρασμό, χαμηλώνουμε τη φωτιά περίπου στο μισό. Θα ρίξουμε τώρα ένα μέρος από το γάλα μέσα στο μείγμα που έχουμε με τα υπόλοιπα υλικά. Θα τα ανακατέψουμε για να μην μας στοκάρει η κρέμα, δεν τη ρίχνουμε απευθείας στο γάλα. Και τώρα θα ρίξουμε όλο το περιεχόμενο του μπολ μέσα στο γάλα. Ανακατεύουμε συνέχεια ώσπου να βράσει, ώσπου να την κατεβάσουμε. Δεν σταματάμε τώρα να ανακατεύουμε για να μην πιάσει από κάτω. Και είναι καλύτερα να ανακατεύετε με μία σπάτουλα, με μία μαρίς, γιατί η σπάτουλα πάει και στις άκρες της κατσαρόλας. Ενώ το σύρμα είναι στρόγγυλο και δεν πάει. Ανεβάζουμε λίγο τη θερμοκρασία, εκεί στα 2/3 και με υπομονή τώρα θα την φέρουμε σε βρασμό. Η κρέμα άρχισε να πίζει, δεν σταματάμε να ανακατεύουμε. Θα την αφήσουμε να βράσει για 1-1,5 λεπτό περίπου. Έτσι, προσοχή να μην πιάσει στον πάτο. Κλείνουμε το μάτι. Είναι έτοιμη, την αποσύρουμε. Όπως είναι ακόμη ζεστή η κρέμα μας, θα τη ρίξουμε σε ένα μπολ. Θα τη σκεπάσουμε με διάφανη μεμβράνη να εφάπτεται πάνω στην κρέμα. Θα την αφήσουμε πρώτα να κρυώσει και στη συνέχεια θα τη βάλουμε στο ψυγείο για 1-2 ώρες ώσπου να παγώσει καλά. Εσείς φίλοι μου που δεν έχετε κάνει ακόμη εγγραφή στο κανάλι μου, μπορείτε να το κάνετε σήμερα. Το κουμπάκι είναι εκεί κάτω δεξιά. Πατήστε και το καμπανάκι και κάθε φορά που θα ανεβαίνει καινούριο βίντεο θα παίρνετε ειδοποίηση. Να είστε καλά. Έχει μείνει περίπου 2,5 ώρες στο ψυγείο το ζυμάρι. Έχει ανέβει αρκετά παρόλο που ήταν μέσα στο ψυγείο. Θα ανοίξουμε πρώτα το μεγάλο φύλλο. Θα λευρώσουμε τον πάκο μας. Και από πάνω λίγο αλευράκι και από κάτω λίγο αλευράκι. Και όπως είναι θα το ανοίξουμε αυτή τη φορά ολοστρόγγυλο. Γιατί θα μπει στο ταψί. Θα το ανοίξουμε 4 εκατοστά παραπάνω από τη διάμετρο του ταψιού. Αν είναι και λίγο παραπάνω το μαζεύουμε μέσα, δεν πειράζει. Στον πάτο του ταψιού έβαλα αντικολλητικό χαρτί, καλού κακού. Τώρα νομίζω πρέπει να είναι αρκετό αυτό, για να δούμε. Καλό φαίνεται. Μια χαρά. Αφού ανοίξαμε το πρώτο φύλλο, θα πάρουμε την κρέμα μας, η οποία ήταν και αυτή στο ψυγείο, και θα την αφρατέψουμε με το μίξερ. Σιγά σιγά στην αρχή. Την αφρατεμένη κρέμα θα τη ρίξουμε μέσα στο ταψί, πάνω στο πρώτο φύλλο. Θα την ισιώσουμε λιγάκι, να μοιραστεί ομοιόμορφα, έτσι. Αφήνουμε για λίγο στην άκρη να ανοίξουμε το δεύτερο φύλλο. Αυτό τώρα θα το ανοίξουμε ακριβώς όσο είναι το ταψί. Μια χαρά, μια χαρά. Λοιπόν, θα το καλύψουμε τώρα καλά και με αυτό που περισσεύει θα το γυρίσουμε κόθρο, όπως κάνουμε με όλες τις πίτες.
Πιάνουμε και το κάτω φύλλο και τα πατάμε μαζί για να το σφραγίσουμε, να μην φύγει κρέμα. Αλλά και πού θα πάει. Θα χωρίσω ένα αυγό. Στον κρόκο του αυγού θα ρίξω μερικές σταγόνες σπορέλαιο. Τόσο, φτάνει. Θα τα χτυπήσουμε μαζί. Και θα περάσουμε με τον κρόκο το γλυκό από πάνω. Θα κάνουμε τώρα πολλές τρύπες με το πυρούνι. Έτσι να τρυπήσει το επάνω φύλλο. Και πάμε για φούρνο. Θα σας πω σε λίγο πόση ώρα έψησα. Ωραίο χρώμα. Έψησα ακριβώς για 35 λεπτά στους 180 βαθμούς της αντιστάσης. Τέλειο χρώμα, μια χαρά ψημένο. Θα το αφήσουμε να κρυώσει πάνω σε σχάρα για να μην μας μαλακώσει από κάτω. Οπότε θα το φέρουμε τώρα τούμπα επάνω σε ένα καπάκι. Ωραία ψημένο και από κάτω. Και τον αποδοκυρίζουμε πάνω στη σχάρα, όπου και θα κρυώσει. Έτσι ακριβώς. Θα το αφήσουμε να κρυώσει και μετά θα το κόψουμε. 28 εκατοστά η διάμετρος. Τα λέμε σε λίγο. Τώρα που έχει κρυώσει μπορούμε να το αχνίσουμε και λίγο. Για να κόψουμε ένα κομματάκι. Τι κρεμόδες, τι κρεμόδες περιεχόμενο. Πω. Τι ωραία που βγαίνει η κρεμούλα. Τι γλύκισμα. Τι φανταστική κρέμα. Τι νοστιμότατο φύλλο. Κάτι ήξερε η Κλεοπάτρα. Λιώνει στο στόμα. Τέλειο, τέλειο. Να είστε καλά φίλοι μου και όπως πάντα με αγάπη Παππούς Τάσος.